Μια φορά και έναν καιρό, τα πολύ παλιά χρόνια, ζούσε στα βουνά της Θράκης ένας βασιλιάς που τον έλεγαν Κάσανδρο. Ζούσε μαζί με την οικογένειά του, τη γυναίκα του την Κροτονίκη και τον γιο του τον πρίγκιπα Εύρο, σε ένα όμορφο παλάτι. Ο βασιλιάς όμως, αν και είχε όλα τα καλά του κόσμου, δεν ήταν και πολύ ευτυχισμένος. Η γυναίκα του, η Κροτονίκη, με το πέρασμα των χρόνων, είχε χάσει την ομορφιά της και γι' αυτό γκρίνιαζε συνέχεια. «Αχ, δεν με αναγνωρίζω. Έχω γίνει πολύ άσχημη», έλεγε συνέχεια η Κροτονίκη. «Γυναίκα, σταμάτα να γκρινιάζεις. Κάνεις δυστυχισμένους τον εαυτό σου και το γιο σου και εμάς. Δεν μπορούμε και να απολαύσουμε την υπέροχη αυτή ζωή και τα πλούτη που μας χάρισε ο Θεός Δία», της απαντούσε ο Κάσανδρος. Όμως η Κροτονίκη δεν άκουγε κανένα και συνέχισε την κρίνη. Ο Κασάνδρος κάποια μέρα αποφάσισε να πάει ένα ταξίδι. Εκεί συνάντησε την όμορφη Δαμασίπη, κόρη του Λαπίθη Άτρα. Η Δαμασίπη δεν ήταν μόνο όμορφη, αλλά και δυνατή και γενναία. Μάλιστα, είχε την ικανότητα να δαμάζει άγρια άλογα. Μόλις την είδε ο Κασάνδρος, βοηθεύτηκε από την ομορφή της, το δυναμικό της χαρακτήρα και τη γενναιότητά της και την ερωτεύτηκε. «Είστε πολύ όμορφοι, μα και πολύ γένναια. Πρώτη φορά βλέπω γυναίκα να δαμάζει με τέτοιο θάρρος ένα άγριο άλογο», της είπε ο Κασάνδρος. «Θα ήθελα να σας καλέσω σε δείπνο». Της έκανε αμέσως πρόταση και η Δαμασίπη δέχτηκε με χαρά. Εκείνη τη στιγμή ο Κασάνδρος είχε αποφασίσει ότι θα χωρίσει τη γυναίκα του, την Κροτονίκη, και θα παντρευτεί τη Δαμασίπη. «Έχω τυφλωθεί από την ομορφιά σου. Θα ήθελα να γίνεις γυναίκα μου και βασίλισσα της Θράκης». Και αμέσως της έδωσε ένα μπουκέτο λουλούδια με ένα δαχτυλίδι της αγάπης μέσα. «Φυσικά και δέχομαι», του απάντησε η Δαμασίπη. «Θέλω τόσο πολύ να γίνω βασίλισσα». Την άλλη μέρα ξεκίνησαν να πάνε στο παλάτι. Μόλις έφτασαν, συνάντησαν τον νεαρό πρίγκιπα Εύρο, το γιο του από την άλλη γυναίκα του. Ο Εύρος, θυμωμένος από την πράξη του πατέρα του, δεν ευχήθηκε στο ζευγάρι, αλλά έφυγε αμέσως να πάει να παρηγορήσει τη μητέρα του, την Κροτονίκη. «Μη κλαις, μητέρα», της λέει, «ο Θεός Δία θα τους τιμωρήσει». Η Κροτονίκη βέβαια ήταν απαρηγόρητη. Η Δαμασίπη όμως μόλις είδε το πρίγκιπα Εύρο σκέφτηκε, «Τι όμορφος πρίγκιπας, γιατί να μην έχω αυτόν για άντρα». Από εκείνη τη στιγμή λοιπόν η Δαμασίπη τον σκεφτόταν συνέχεια και αποφάσισε να το κατακτήσει. Μετά από λίγες ημέρες ο νεαρός Εύρος πήγε για κυνήγι, όπως συνήθιζε πολλές φορές να κάνει. Είχε πάρει μαζί του ένα τόξο και πολλά βέλη, γιατί ήθελε να κυνηγήσει άγρια ζώα. Την ίδια μέρα αποφάσισε να πάει στο δάσος βόλτα και τη Δαμασίπη με το άλογό της. Μόλις είδε τον Εύρο, άρχισε να τον παρακολουθεί. Ο Εύρος, αφού είχε τελειώσει το κυνήγι, είχε πάει στον ποταμό Ρόμβο να δροσιστεί λίγο, καθώς ήταν κουρασμένος και δρωμένος. Η Δαμασίπη, κρυμμένη πίσω από τους θάμνους, τον πλησιάζει και του λέει: «Νεαρέ πρίγκιπα, θα ήθελα να σου εξομολογηθώ ότι είμαι ερωτευμένη μαζί σου». «Όχι, δεν σε θέλω. Είσαι η αιτία που έδειξε ο πατέρας στην μητέρα μου. Και τώρα θες να συναχωρήσεις και τον πατέρα μου», της απάντησε θυμωμένος ο Εύρος και έφυγε αμέσως. Η βασίλισσα Δαμασίπη, γυρίζοντας στο παλάτι, ήταν τόσο οργισμένη που αποφάσισε να εκδικηθεί τον νεαρό Εύρο. Κλαίγοντας λοιπόν, πηγαίνει στον Κάσανδρο και του λέει: «Ο γιος σου ο Εύρος προσπάθησε να μου κάνει κακό. Δεν μπορώ να καταλάβω τι έχει μαζί μου. Εγώ δεν του έχω κάνει τίποτα, ενώ εκείνος φαίνεται ότι δεν με συμπαθεί. Τώρα θα δει. Δεν τόλμησε να πειράξει τη γυναίκα μου», φωνάζει οργισμένος ο Κάσανδρος και τρέχει αμέσως να πάρει το ξύφος του. Με το ξύφος στο χέρι ψάχνει σε όλο το παλάτι ώστε βρίσκει τον Εύρο. «Πώς τόλμησες να πειράξει τη γυναίκα μου και να της κάνεις κακό?» φωνάζει στον Εύρο. Ο Εύρος, καθώς ήταν νεότερος και πιο δυνατός από τον πατέρα του, κατάφερε να ξεφύγει και πήγε προς τον ποταμό Ρόμβο για να σωθεί. Ο πατέρας του τον ακολούθησε αποφασισμένος να τον σκοτώσει. Προσέφηκε λοιπόν στον Θεό Ποσειδώνα να τον σώσει και πέφτει στα ορμητικά νερά του ποταμού. Ο Θεός άκουσε τις προσευχές του νέου και τον πήρε κοντά του. Από τότε ο ποταμός ονομάστηκε Εύρος και τα νερά του ρέουν ανάμεσα σε 3 χώρες, σαν να προσπαθούν να ξεφύγουν από κάτι, όπως ακριβώς προσπαθούσε ο πρίγκιπας να ξεφύγει την οργή του πατέρα του.